Τώρα με το νέο νόμο έχεις αντιμετωπίσει πρόβλημα που δεν μπορείς να παρκάρεις άνετα? Πώς και πού βλέπεις τον εαυτό σου σε μία πενταετία? Πώς είναι να μένεις σε ένα τόσο μικρό χώρο? Τι γίνεται πλέον με την νομοθεσία, συνεχίζεις ή αντιμετωπίζεις προβλήματα? Ποια πιστεύεις είναι η καλύτερη αγορά που έκανες για το van? Δεν μπορείς να με απαγορεύσεις να μείνω στη φύση. Η φύση ανήκει σε όλους μας. Δεν σημαίνει ότι είναι ακριβώς όπως το βλέπετε στο βίντεο. Πάει καιρός από το τελευταίο Q&A. Και μιας και είμαι εδώ στο βουνό, έχω βρει ένα ωραίο μέρος και έμεινα και έχω μαζεμένες τις ερωτήσεις σας. Σκέφτηκα ότι είναι καλή στιγμή να τις απαντήσω. Αν αρχίσει να βρέχει, θα συνεχίσουμε μέσα, γιατί ο καιρός είναι κάπως περίεργος, όμως είναι ακριβώς έτσι όπως μου αρέσει. Δεν τις έχω διαβάσει και πολύ τις ερωτήσεις, απλά τις αποθήκευσα για να μπορώ να τις απαντήσω, ώστε να είναι και πιο αυθόρμητες οι απαντήσεις μου. Απλά τις έχω βάλει έτσι με μια σειρά, να ξεκινήσω από τις λίγο πιο απλές και να πάμε λίγο στις πιο ωραίες. Πώς σου ήρθε να αφιερώσεις χρόνο για να φτιάξεις ένα van, λέει ο Εμίλιος. Το έχω πει και άλλες φορές στο παρελθόν ότι με το κάμπινγκ είχα σχέση, γιατί πηγαίνουμε πάρα πολλά χρόνια με τροχόσπιτο σε κάμπινγκ με τους δικούς μου, από όταν ήμουν πολύ μικρός. Από 3 χρονών είμαι σε κάμπινγκ με τροχόσπιτο. Με τους φίλους μου πηγαίναμε με σκηνές για κάμπινγκ. Μετά έτυχε να πάω και μόνος μου και εκεί κατάλαβα ότι δεν μου αρέσει και τόσο να κουβαλάω συνέχεια τα πράγματα, να ξεφορτώνω, να φορτώνω. Ήταν κάπως κουραστικό για μένα αυτό. Οπότε μετά σκέφτηκα, εφόσον θέλω να ταξιδεύω, το να έχω μέσα στο αυτοκίνητο ό,τι χρειάζομαι είναι το ιδανικό για μένα. Έτσι ξεκίνησα, έφτιαξα το πρώτο αυτοκίνητο, το Clio Van. Μετά είδα ότι ένα λίγο μεγαλύτερο θα είναι ακόμα πιο άνετο και κάπως έτσι αποφάσισα να αφιερώσω χρόνο να φτιάξω ένα van. Αφιερώνω χρόνο για αυτά που μου αρέσουν, για αυτά που αγαπάω, οπότε νομίζω πως απάντησα στην ερώτησή σου. Ο Στέφανος λέει: πώς είναι να μένεις σε ένα τόσο μικρό χώρο? Εγώ η αλήθεια είναι πως δεν μένω μόνιμα μέσα στο van. Παρ' όλα αυτά, όταν μένω, για όσες μέρες θα μείνω, είναι πολύ ωραίο γιατί έχω τα πάντα δίπλα μου. Ναι, δεν έχεις τις ανέσεις που ίσως έχεις στο σπίτι, αλλά έχεις άλλες ανέσεις που δεν μπορείς να τις έχεις στο σπίτι. Δηλαδή, ξυπνάς και είσαι μέσα στο δάσος, όπως εγώ τώρα. Κοιμάσαι και ακούς ήχους από πουλάκια. Είναι κάτι διαφορετικό. Άλλο το σπίτι, άλλο το van. Το ότι είναι μικρός ο χώρος, ναι. Αν είναι για μόνιμα, όταν λέμε μόνιμα, για μήνες και χρόνια, θεωρώ πως το ιδανικό είναι ένα μεγάλο van στο οποίο να μπορείς να είσαι και όρθιος μέσα. Νομίζω ότι είναι η ιδανική περίπτωση. Υπάρχουν άνθρωποι που μένουν και σε μικρά van μόνιμα και σε αυτοκίνητα ακόμα. Στην Αμερική είναι ολόκληρο κίνημα αυτό. Μένουν στα αυτοκίνητα για να μην πληρώνουν ενίκιο για κάποιο καιρό. Θα έλεγα πως είναι ωραίο. Αρκεί να σου αρέσει και λίγο η ταλαιπωρία, γιατί είτε μικρό van είτε πιο μεγάλο, πάντα αυτός ο τρόπος ταξιδιού και ζωής έχει ταλαιπωρία. Την οποία ταλαιπωρία πρέπει να την απολαμβάνεις αν θες να περνάς καλά. Ελπίζω μόνο όταν θα έχω τελειώσει το Q&A να βλέπω να φύγω, γιατί βλέπω τα σύννεφα να έχουν καταπλακώσει το βουνό. Εδώ ο Αλέκος με ρωτάει πώς διαχειρίζεσαι τη μοναχικότητα. Μου αρέσει καταρχάς που λέει για τη μοναχικότητα, γιατί άλλος μπορεί να έλεγε για μοναξιά. Είναι διαφορετικό η μοναξιά, διαφορετικό η μοναχικότητα. Η μοναξιά είναι όταν μένεις μόνος σου ενώ δεν το θες. Ενώ μοναχικότητα είναι όταν επιλέγεις. Νομίζω μου ήρθε και ψυχάλα. Ενώ μοναχικότητα είναι όταν επιλέγεις να μείνεις μόνος σου, γιατί σου αρέσει να περνάς χρόνο μόνος σου. Εδώ ο Αλέκος ρωτάει πώς διαχειρίζομαι τη μοναχικότητα. Περνάω καλά, να πω την άλλη. Και ειδικά στη δική μου περίπτωση, που εγώ έχω μαζί μου και κάμερες και κάνω γύρισμα, είναι κάπως διαφορετικό. Ναι, μεν είμαι μόνος μου και περνάω μια χαρά με τη μοναχικότητά μου, αλλά από την άλλη είναι σαν να έχω και όλο τον κόσμο που θα δει ένα βίντεο μαζί μου. Οπότε, ναι, περνάω καλά. Περνάω καλά, θα έλεγα. Αλλά και να μην κάνω βίντεο, γενικά μου αρέσει να περνάω χρόνο μόνος μου. Πιο παλιά δεν μπορούσα να μένω μόνος μου. Ήθελα πάντα να είμαι με παρέα. Αλλά το δούλεψα αυτό. Το δούλεψα με τον καιρό, με τα χρόνια και είδα ότι μου αρέσει να περνάω χρόνο μόνος μου, να κάνω πράγματα μόνος μου. Και μετά, όταν θέλω να είμαι με παρέα από επιλογή. Όχι από ανάγκη, γιατί δεν την παλεύω μόνος μου. Και κάπου εδώ νομίζω έδωσα την απάντησή μου. Πώς νιώθεις όταν γνωρίζεις άλλους solo mini campers, ρωτάει κάποιος. Νιώθω σαν να βρίσκω κάποια ξαδέρφια από τα παλιά. Όχι. Όταν βρίσκω άλλους solo mini campers, επειδή και αυτοί ταξιδεύουν μόνοι τους και εγώ ταξιδεύω μόνος μου και το να επικοινωνήσεις είναι πιο εύκολο. Πιο εύκολα θα σε προσελκύσει κάποιος όταν θα σε δει μόνος σου παρά όταν είσαι με παρέα. Οπότε μου αρέσει όταν γνωρίζω και άλλους solo mini campers, γιατί πολλές φορές γινόμαστε και παρέα, έστω για 1-2 μέρες ή για λίγες ώρες, και μετά ο καθένας συνεχίζει τον δρόμο του. Επόμενη ερώτηση. Κάποιος άλλος εδώ μου λέει: το σκέφτεσαι για μεγαλύτερο? Αυτή τη στιγμή θα έλεγα πως όχι. Αν θες να είσαι περισσότερα άτομα,
π.χ. με οικογένεια, ναι, θα έλεγα για κάτι μεγαλύτερο. Τώρα εγώ, επειδή αυτό το χρησιμοποιώ για καθημερινό αυτοκίνητο αλλά και για να ταξιδεύω, είναι το ιδανικό για μένα. Δεν θέλω να πάω σε μεγαλύτερο. Αργότερα το βλέπουμε. Προς το παρόν όχι όμως, ούτε καν. Έχω αναλύσει και όλα τα θετικά και τα αρνητικά που έχει ένα μεγαλύτερο κάμπερ. Έχω κάνει βίντεο, μπορείτε να πάτε να το δείτε. Εδώ ο Eugene 78 ρωτάει: θα σκεφτόσουν για van και 4x4 για να μπορείς να πας σε σχετικά απομονωμένα μέρη? Έβλεπα π.χ. κάτι βίντεο από Βάλια Κάλντα και εκεί πραγματικά εκτός της κύριας διαδρομής κάνεις reset, κόστος πέραν της κτήσης στο εσωτερικό σχεδόν ίδιο. Δεν σκέφτομαι για άλλο van, παιδιά, ούτε για 4x4. Και εδώ πέρα που είμαι αυτή τη στιγμή είναι πολύ απομονωμένο μέρος και στο Park Fortnite έλεγε πως είναι μόνο για 4x4 και εγώ ήρθα. Είχε κανένα δυο δύσκολα σημεία, σιγά σιγά μπορείς να τα περάσεις. Ναι, υπάρχουν μέρη που πας μόνο με 4x4, δεν διαφωνώ. Με 4x4 σου δίνονται άλλες δυνατότητες. Ίσως κάποια στιγμή, άμα πω να πάρω μεγαλύτερο, να πάρω και 4x4. Γιατί ένα μεγαλύτερο van δεν είναι εύκολο να έρθει σε χωματόδρομους, θεωρώ, με τόσο βάρος που πάει αυτό που δεν είναι 4x4. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Γενικά το αυτοκίνητο το έχω βάλει σε αρκετό χώμα στα τελευταία επεισόδια, τα οποία θα τα δείτε μέσα στο επόμενο διάστημα. Οπότε θα πω ότι δεν σκέφτομαι να πάω σε 4x4. Μόνο άμα κάποια στιγμή πάω σε μεγαλύτερο, ναι, εκεί ίσως το σκεφτώ να είναι και 4x4 για να μην φοβάμαι να μπω σε χωματόδρομους. Είναι μια ερώτηση που μου την έχουν κάνει αρκετοί τώρα, το αν θα ταξιδέψω στο εξωτερικό. Να πω την αλήθεια, αυτή τη σεζόν ήθελα να τη γυρίσω στο εξωτερικό, αλλά για κάποιους λόγους έδωσα αναβολή και γυρίζω τη νέα σεζόν στην Ελλάδα και ίσως η επόμενη να είναι στο εξωτερικό. Θα δούμε, ας τελειώσει πρώτα αυτή. Αλλά σίγουρα θέλω να ταξιδέψω στο εξωτερικό, αλλά θέλω να κάνω ένα καλό road trip, να το έχω οργανώσει από πριν όσο μπορώ και να έχω κάπως προγραμματίσει λίγο τα μέρη που θα πάω, για να μην είμαι στα χαμένα και χάνω χρόνο τότε να οργανώνω. Οπότε θέλω να ταξιδέψω στο εξωτερικό, δεν ξέρω το πότε ακριβώς όμως. Κάποιος άλλος με ρωτάει και αν έχω πάει στο Άγιον Όρος για να κάνω βίντεο. Όχι, αλλά είναι από τα μέρη που θέλω να πάω γενικά. Δεν κάνω βίντεο. Και άλλος ένας φίλος με ρωτάει αν έχω σκεφτεί να κάνω tour στην Κύπρο ή σε άλλες χώρες του εξωτερικού. Για το εξωτερικό είπαμε. Στην Κύπρο θέλω να πάω, αλλά δεν βρίσκω καράβι. Δεν ξέρω από πού φεύγει το καράβι. Φέτος που το έψαξα λίγο δεν μπόρεσα να βρω άκρη. Αν κάποιος ξέρει κάτι περισσότερο, ας μου στείλει ένα μήνυμα. Μήπως και καταφέρω να το οργανώσω αυτό. Η Σάρα ρωτάει: τώρα με το νέο νόμο έχεις αντιμετωπίσει πρόβλημα που δεν μπορείς να παρκάρεις άνετα? Σάρα, μια χαρά άνετα παρκάρω, αλλά μην το πεις πουθενά. Και η Αλεξάνδρα λέει: τι γίνεται πλέον με την νομοθεσία, συνεχίζεις ή αντιμετωπίζεις προβλήματα? Η αλήθεια είναι ότι είχα σκεφτεί τότε με την νομοθεσία να κάνω ένα βίντεο, αλλά επειδή δεν θέλω να πιάνω νόμους και κανονισμούς, γενικά με ρωτάνε πολύ για νόμους και τέτοια πράγματα, για τα βαν και όλη αυτή τη φάση. Και δεν είμαι κάποιος ειδικός, ούτε δικηγόρος, ούτε κάποιος που έχει διαβάσει τα πάντα σχετικά με τις νομοθεσίες και τους κανονισμούς για να βγω να κάνω ανάλυση. Ξέρω ότι το να είμαι εδώ μέσα στο δάσος και να μένω και να σέβομαι τη φύση είναι κάτι το οποίο αισθάνομαι ότι είναι φυσιολογικό. Δεν αισθάνομαι ότι κάνω κάποιο κακό, ότι είμαι παράνομος. Οπότε το κάνω. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να κάτσω να σκάσω και να πω: όχι, δεν θα πάω στο βουνό, δεν θα πάω να μείνω με το αυτοκίνητο στη θάλασσα επειδή κάποιος το απαγορεύει. Δεν μπορείς να με απαγορεύσεις να μείνω στη φύση. Η φύση ανήκει σε όλους μας. Είτε μείνω με το αυτοκίνητο, είτε μείνω με ένα sleeping bag. Από όσο ξέρω πάντως, σχετικά με τον νόμο, τον βγάλανε, γίναμε κάπως παγκοσμίως ρεζίλοι και μετά τα συμμαζέψανε με το νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Υπάρχουν αρκετά αναλυτικά βίντεο από ανθρώπους που γνωρίζουν περισσότερα από μένα, που εξηγούν τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται πλέον. Όπου μπορεί να παρκάρει ένα αυτοκίνητο, μπορούμε να παρκάρουμε κι εμείς. Αυτό ξέρω. Και οι περιορισμοί νομίζω ισχύουν πλέον μόνο για τα τροχόσπιτα που είναι πάνω από 7,5 μέτρα, κάτι τέτοιο. Μεταφέρθηκα μέσα γιατί σαν άρχισε να ψιχαλίζει, για να συνεχίσω τις υπόλοιπες ερωτήσεις, οι οποίες δεν είναι πάρα πολλές ακόμα νομίζω. Φτάνουμε προς το τέλος σιγά σιγά. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι έχει κυκλοφορήσει και η νέα μπλούζα από άκρη σε άκρη. Θα πάρω τα βουνά, ένα αγαπημένο σχέδιο και αυτό για μένα. Όπως επίσης βγήκε και το καπέλο, το bucket cut και σε μαύρο, αλλά και το καπέλο που είχε εξαντληθεί, το από άκρη σε άκρη, έγινε restock. Link για να κάνετε την παραγγελία σας υπάρχει στην περιγραφή και αποστολή γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Εδώ η Ειρήνη ρωτάει: πώς και πού βλέπεις τον εαυτό σου σε μία πενταετία? Ειρήνη, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Σε μια πενταετία μπορεί πολλά να έχουν αλλάξει. Δεν ξέρουμε
καν αν θα υπάρχουμε σε μια πενταετία. Δεν σκέφτομαι τόσο μακρινά. Προσπαθώ να σκέφτομαι πιο πολύ. Άρχισε να βρέχει. Προσπαθώ να σκέφτομαι το μέλλον, το κοντινό. Το σήμερα, το αύριο. Κάνω και σχέδια πιο μακροπρόθεσμα, αλλά δεν απασχολώ το κεφάλι μου και τόσο πολύ με αυτό. Προσπαθώ να σκέφτομαι πιο πολύ το σήμερα, να είμαι ευγνώμων γι' αυτό, γιατί στο σήμερα ζω. Αυτή είναι η αλήθεια. Οπότε δεν το σκέφτομαι και τόσο. Δηλαδή προσπαθώ να μην το σκέφτομαι. Γιατί μετά βάζεις ανησυχίες και αρχίζεις να λες και πότε θα καταφέρω να κάνω και αυτό, πότε θα καταφέρω να κάνω και εκείνο, που στην ουσία δεν ξέρεις καν αν θα υπάρχεις τότε για να τα κάνεις όλα αυτά. Προσπαθώ να ζω στο σήμερα, να είμαι ευγνώμων για τις στιγμές που ζω σήμερα και έχει ο Θεός. Σε μια πενταετία θα δούμε. Αν συνεχίζω το YouTube, θα φανεί τότε πώς θα είμαι σε μια πενταετία. Ο Πατσιατζής ρωτάει: ποια πιστεύεις είναι η καλύτερη αγορά που έκανες για το van? Καλή ερώτηση. Καλή ερώτηση. Η καλύτερη αγορά που έκανα για το van. Πολλά πράγματα πιστεύω ότι είναι καλές αγορές για το van. Αλλά η καλύτερη θα έλεγα πως είναι το σύστημα το ηλεκτρολογικό που έχω φτιάξει. Αν έλεγα ένα πράγμα θα έλεγα το στρώμα, γιατί είναι πολύ καλό και για να κάθεσαι και για να κοιμάσαι. Αλλά νομίζω ότι από τις καλύτερες γενικά επενδύσεις που έχω κάνει μέσα στο van είναι το ηλεκτρολογικό σύστημα. Το να έχω ρεύμα. Γιατί έτσι μπορώ και να έχω φώτα και να έχω αντλία για νερό και να έχω ψυγείο και να φορτίζω κάμερες, drone, το κινητό μου, τα πάντα. Νομίζω ότι αυτή ήταν η καλύτερη επένδυση στο van, το ηλεκτρολογικό σύστημα. Και μιας και μίλησα για ρεύμα, για φώτα και τέτοιες καταστάσεις, θέλω να σας δείξω πολύ γρήγορα και κάποια προϊόντα που μου έστειλε μια εταιρεία, η Γούρκος, νομίζω έτσι λέγεται. Πρώτη φορά βρήκα τόσο καλή ποιότητα φακό κεφαλής. Έχει διάφορες εντάσεις και υπάρχει τρόπος να τον ρυθμίζεις, αλλά πέρα από το φακό κεφαλής, ο οποίος πλέον είναι μόνιμα στην τσάντα μου αυτός, μου έστειλαν και φως για κάμπινγκ, το οποίο και αυτό είναι ρυθμιζόμενο και μπορώ να το κρεμάω εδώ και να έχω καλύτερο φωτισμό. Επίσης ένα πολύ ωραίο γκατζετάκι, αυτόν τον πολύ μικρό φακό, πραγματικά είναι μικροσκοπικός και εδώ έχει ένα κουμπί από εδώ, ένα από εδώ και φορτίζει με Type-C. Κάνει σήμα SOS, αυτό δεν ξέρω γιατί είναι άλλα. Τι είναι σιρήνα αυτό, φάρος. Και από εδώ αλλάζει και χρώμα. Ωραίος φακός, χωράει μέσα στο τσαντάκι και γενικά μπορεί να μπει οπουδήποτε. Τελευταίο είναι αυτό εδώ, το οποίο και αυτό φορτίζει με Type-C, όλα φορτίζουν από Type-C, το οποίο έχει laser, φακό, το οποίο δεν αντέχεται, είναι η αλήθεια, σε τυφλώνει. Αυτά από τη Γούρκος, μια εταιρεία που πρώτη φορά την συνάντησα και να πω την αλήθεια είναι πράγματα που θα τα έχω στο van. Οι φακοί πάντα χρειάζονται όταν μένει στη φύση, αλλά συνεχίσουμε στην επόμενη ερώτηση. Τι είναι πιο σημαντικό να προσέξει κάποιος πριν τη μετατροπή? Επίσης, για ζεστό νερό για μπάνιο, τι θα πρότεινες? Τι να προσέξει κάποιος πριν τη μετατροπή? Θα έλεγα να μην βιαστεί, να κάνει έρευνα και για υλικά, αλλά πρώτα απ' όλα για το πώς θέλει αυτός να είναι μέσα το van για να είναι λειτουργικό. Εγώ πριν το φτιάξω είχα δει πάρα πολλές ιδέες. Γενικά πριν το πάρω καν το van, έβλεπα για 1-2 χρόνια άλλα van και αποθήκευα φωτογραφίες, σκεφτόμουν για εμένα πώς θα είναι πιο λειτουργικό. Είχα δει πάρα πολλές κατασκευές για να καταλήξω ότι αυτή είναι η καλύτερη για μένα. Και δεν το μετάνιωσα. Γιατί είναι λειτουργικό. Μπορώ τώρα ενώ βρέχει να κάθομαι μέσα. Ενώ αν ήταν όλο ένα κρεβάτι, δεν είναι τόσο άνετο να κάτσεις μέσα. Οπότε θα έλεγα αυτό να προσέξει κάποιος. Να μην βιαστεί να το φτιάξει, να κάνει πολύ καλή έρευνα υλικών για το τι χρειάζεται, μονώσεις, ξύλα, να είναι ελαφριά. Γιατί έχω δει κάποιους να βάζουν πολύ κόντρα πλακέ και να το κάνουν πολύ βαρύ. Εγώ, ενώ μπορεί να φαίνεται ότι έχω προσθέσει πολύ βάρος, το βάρος σχετικά δεν είναι πάρα πολύ. Γιατί τα περισσότερα τα έκανα με καδρονάκια και μετά τα έντυσα με πολύ λεπτό κόντρα πλακέ. Οπότε αυτό που πρέπει να προσέξει κάποιος πριν ξεκινήσει να φτιάξει ένα van είναι να κάνει πολύ καλή ανάλυση για το πώς θέλει να είναι μέσα ο χώρος σε αυτό που θα φτιάξει και μετά να κάνει μια πολύ καλή έρευνα για τα υλικά και για το τι πρέπει να έχει. Γιατί π.χ. αν περάσεις τον ουρανό, μετά είναι δύσκολο να περάσεις καλώδια για τα φώτα. Πρέπει να έχεις σκεφτεί από πριν που θα βάλεις φώτα. Να μην βιαστεί κάποιος να φτιάξει κάτι για να το κάνει και όσο πιο ωραίο γίνεται. Και τώρα, λύση για ζεστό νερό. Έχω δει κάποιοι ότι έχουν κάποια θερμοσιφωνάκια μικρά. Δεν τα ξέρω εγώ, δεν τα έχω ψάξει. Γιατί εγώ η ντουζιέρα που έχω πάνω στην μπαγκαζιέρα είναι χειροποίητη. Δηλαδή τρομπάρεις για να μαζέψει αέρα και μετά κάνεις μπάνιο. Οπότε, άμα θες να έχει ζεστό νερό μέσα, μπορείς να βράσεις λίγο νερό και να το ρίξεις μέσα.
μέσα. Αλλιώς πρέπει να ψάξεις κάτι τέτοιο. Ταχυθερμοσύφωνας νομίζω λέγεται. Και ίσως δουλεύει με αέριο ή ρεύμα και ζεσταίνει το νερό και κάνεις μπάνιο με ζεστό νερό. Πρώτη-τελευταία ερώτηση που δεν είναι ακριβώς ερώτηση. Σε χάσαμε, βρε Μάριε, περνούσαμε τόσο ωραία με τα βίντεό σου γιατί σταμάτησα, με ρωτάει κάποιος. Και ο άλλος μου λέει: είχες πει ότι θα κάνεις δουλειά σεζόν, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν κάνεις. Αυτά πρέπει να είχαν γραφτεί πριν ξεκινήσουν να βγαίνουν τα πρώτα επεισόδια από άκρη σε άκρη της τέταρτης σεζόν. Οπότε να πάτε να δείτε την τέταρτη σεζόν που έχει ξεκινήσει αρκετά πρόσφατα και τα επόμενα επεισόδια έρχονται και αυτά. Γι' αυτό κάνε subscribe για να μην τα χάσεις. Και πάμε στην τελευταία ερώτηση, η οποία είναι ίσως και η πιο σημαντική. Γιατί πολλοί βλέπουν τα βίντεό μου, πολλοί βλέπουν γενικά φωτογραφίες, αποσπάσματα και νομίζουν κάτι άλλο από την πραγματικότητα. Η τελευταία ερώτηση είναι από τον Αυγέρη, η οποία δεν είναι ακριβώς ερώτηση, αλλά θα καταλάβετε τι εννοώ. Μία συμβουλή για όποιον θέλει να ξεκινήσει αυτό που κάνεις. Θέλω να δώσετε προσοχή σε αυτό που θα σας πω. Όταν βλέπετε κάτι σε ένα βίντεο, δεν σημαίνει ότι είναι ακριβώς όπως το βλέπετε στο βίντεο. Η εικόνα ξεγελάει, το μοντάζ επίσης. Εγώ αυτό που κάνω το απολαμβάνω, μου αρέσει. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει ότι αυτός είναι ο πιο άνετος τρόπος ζωής και ταξιδιού. Αυτό είναι που ταιριάζει σε εμένα. Είναι κάτι που μου αρέσει. Μου αρέσει να προσπαθώ να επιβιώσω έξω στη φύση όταν είμαι με το αυτοκίνητο, να βρω το νερό μου, να βρω που θα μείνω, να βρω μέρη να εξερευνήσω. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν είναι διακοπές. Είναι ταξίδι, είναι περιπέτεια αυτό. Αν σου αρέσει το ταξίδι, περιπέτεια και λίγο η ταλαιπωρία, θα σου έλεγα να το κάνεις, να το κυνηγήσεις, να το προσπαθήσεις. Αλλά αν δεν σου αρέσει να ταλαιπωρείσαι, μην εντυπωσιάζεσαι από τα βίντεο και από τις φωτογραφίες που βλέπεις από εμένα και από άλλους. Όχι μόνο στο van life, γενικά η εικόνα πολλές φορές ξεγελάει. Και αν θέλω να δώσω μια συμβουλή, είναι πριν αποφασίσεις να κάνεις κάτι, δηλαδή είδες εμένα ή κάποιον άλλον και λες: α, θέλω να πάρω ένα van. Πριν το πάρεις, άστο να οριμάσεις στο μυαλό σου και σκέψου και τα αρνητικά που μπορεί να προκύψουν κάνοντας αυτή τη ζωή και αυτόν τον τρόπο ταξιδιού. Και μετά νίκιασέ ένα για να δεις πώς είναι αυτό το πράγμα. Να δεις τις δυσκολίες που έχει. Γιατί πολλά πράγματα δεν φαίνονται στην κάμερα μέσα στα επεισόδια από δυσκολίες που μπορεί να συμβούν. Προσπάθησε πρώτα να το ζήσεις χωρίς να το έχεις πληρώσει 100% για να το κάνεις. Γιατί αν το κάνεις και μετά το μετανιώσεις, θα έχεις κάνει μια λάθος επένδυση. Γιατί κατά κάποιο τρόπο είναι επένδυση. Χρειάζεται χρήματα και για το αυτοκίνητο, τέτοιου είδους αυτοκίνητο, και χρήματα και κόπο για να το φτιάξεις. Αν το φτιάξεις μόνος σου, αλλιώς και άλλα χρήματα για να στο φτιάξουν. Οπότε, αν έχω να δώσω μια συμβουλή, θα ήταν αυτή. Πριν το κάνεις, σκέψου το πάρα πολύ καλά, άστο να οριμάσει μέσα στο μυαλό σου, να δεις ότι όντως το θέλεις. Εγώ ήθελα να πάρω βαν χρόνια τώρα, μετά άρχισα να το θέλω πιο πολύ. Στην αρχή έλεγα ναι, πώς θα γίνει να το πάρω τώρα, μετά το άφησα να οριμάσει. Και αφού είδα ότι δεν μου φεύγει, λέω: οκ, θα το κάνω. Όπως και με άλλα πράγματα το έχω κάνει αυτό. Γιατί στην αρχή ένας ενθουσιασμός μπορεί να σε ξεγελάσει και να κάνεις λάθος επιλογές. Αυτό ήταν το Q&A. Ελπίζω οι απαντήσεις μου να καλύψαν τις ερωτήσεις σας. Όπως σας είπα, η τέταρτη σεζόν από άκρη σε άκρη έχει ξεκινήσει. Οπότε πάτα εδώ για να δεις κάποιο από τα επεισόδια και εμείς τα λέμε σύντομα.